Εσένα τώρα, εσύ από πού ήρθες τώρα? Από το Αγιώργο. Εσύ ήρθες από το Γιώργο, εσύ πάρω συνέντευξη τότε. Πάει, μου τι. Για πες μου, για τους εξωγήινους. Αλλάζουν πρόσωπα. Οι εξωγήινοι αλλάζουν πρόσωπα. Ναι. Δηλαδή, Δηλαδή, εσύ είσαι άνθρωπος. εγώ είμαι... Είσαι άνθρωπος. Εγώ είμαι άνθρωπος, εσύ τι είσαι? Ναι. Τα χρησίστε εκτραγωγικά τάξεις εσύ στο πόδι σου. Όχι, δεν τα γουστάρω εγώ αυτά, δεν τα θέλω εγώ Δεν αυτά. είσαι εξωγήινος. Όχι βέβαια. Και εγώ δεν είμαι εξωγήινος. Τι είσαι, μήπως είστε εσωγήινος? Κάτσε να δεις. Όταν λέμε εξωγήινος, σημαίνει ότι εγώ είμαι ο σωστός. Ο έξω από τη γη. Ο εξωγήινος. Μη συγχωρείς Αυτό είναι εκεί πάνω. Κοίταξε τον. Κοίταξε, συγγνώμη. Το όνομά σου, το όνομά σου. Ας σου δώσω ένα παράδειγμα. Όταν δύο πράγματα είναι έτσι, έτσι, δύο πράγματα είναι έτσι, και ένα στη μέση, τι είναι? Αιωρόμενο. Αιωρόμενο, έτσι δεν είναι αιωρόμενο? Εωρείται. Εντάξει. Αυτό είναι εκεί πάνω, πώς το λέμε αυτό? Εγώ αιωρούμαι. Εσύ είσαι αεροπλάνο τώρα. Ας τι είμαι εγώ. Θέλω να σου δείξω ένα άλλο πράγμα. Εγώ ξέρω τι σου λέω τώρα. Κατάλαβα τι λες. Οι Εβραίοι τι έχουν? Οι Εβραίοι. Έχουν ένα δέλτα έτσι. Έτσι. Και ένα δέλτα έτσι, οι Εβραίοι, έτσι. Οι Εβραίοι που μας πίνουν του αίμα τώρα. Μας πίνουν του αίμα οι Εβραίοι. Εμείς είμαστε χριστιανοί όμως. Όχι, γράψτε αυτό, λέω. Κάτσε να σε καταγράψω, περίμενε καλά. Εμείς τι είμαστε? Γράψτε καλά, γιατί εγώ είμαι Εβραίος εγώ. Αλλά κοίτα τώρα, η κεφαλή τώρα θα μητρέσουμε την κεφαλή τώρα. Όχι. Είσαι Εβραίος χριστιανός. Καλά, τέτοιες μαλακίες θα κάνουμε τώρα. Όχι βέβαια. Λοιπόν, αυτό είναι εκεί πάνω. Το Θεό τον πιστεύεις ή όχι? Όχι, εγώ σου πω άλλο πράγμα τώρα. Άλλο πράγμα. Άλλο πράγμα. Γιατί? Η συλλήγη γης είναι τρίγωνο. Οι Εβραίοι κάνουν ένα τρίγωνο, ένα τρίγωνο κάτω. Μισό λεπτάκι λοιπόν. Εδώ παίρνουμε συνέντευξη από κάποιον εσωγήινο ή εξωγήινο, δεν ξέρω τι είναι. Με σταμάτησε τυχαία στον δρόμο. Γαμάει αυτός πες. Τι κάνει? Να λες ότι γαμάει αυτός. Μισό λεπτό. Ο κύριος από εδώ πίσω λέει ότι γαμάει. Και δεν είναι με τα αγωγικά και τα χρησιμοποιώ. Αυτά είναι οι σφραγίδες πες τους. Μισό λεπτό. Αν θες να πάμε εκεί, θα πάμε εκεί. Από πού είσαι? Αφού θες να πάμε εκεί, θα πάμε εκεί. Εγώ σφραγίδα δεν έχω. Έλα εδώ στο φως, θα σε πάρω πιο καλά. Η Κατερίνα η κάθε κατέρα, την ξέρεις? Ποια? Δεν αστυνομική. Η Κατερινά. Όχι, από πού είναι αυτή? Από το Κουκουέ. Από το Κουκουέ. Εσύ από πού είσαι? Από τη Φανιωμένη. Πώς λέγεις? Τόμας Λεγκούμι. Γεια σου Τόμας. Αλάνια. Τι έπαινες τώρα Τόμας? Όχι θέλω. Τι έπιες δηλαδή? Εγώ θέλω να πιω, να γαμίσω. Μα κάτσε, να μας γαμίσεις και μάσα. Όχι, σαν και σε γαμίσω. Άντε θα γαμίσω. Μπράβο. Καμουνί γαμάς τώρα. Δεν μη πάει, μόλις νιώθω. Βάράει καμπανάκι, μόλις νιώθω ότι είναι λησβία, βάράει καμπανάκι ρε μάνα. Το καβλί σηκώνει καθόλου κάρκα τώρα. Μόλις βλέπω λησβία, βάράει καμπανάκι, δεν σηκώνει τίποτα. Πρέπει να είναι καβλιά, γυναίκα. Καβλιά, ρε, το μουνί παχύ. Για μισέτα, πού να βρεις. Τι σου φες αυτό τώρα? Λοιπόν, φεύγω Τόμας, χαιρετώ. Οι εξωγήινοι όμως δεν σε έπιασαν ακόμα. Είσαι Εβραίος αλήθεια τώρα? Είσαι καλά. Τι? Εγώ ρε στην πατουλιά έκανα αλλαγή. Τι αλλαγή, φίλο? Τι το μυαλό. Στην αλλαγή φίλο. Εγώ τώρα τι να κάνω, που έχω 25 εκατοστά πούτσα και δεν είδες καμιά φορά. Θα καταστροφείτε. Ποιοι? Άμα δεν γαμάτε θα καταστροφείτε. Εγώ γαμάω κάρακα, 30 φορές την ημέρα γαμάω. Πού τι γαμάς? Γαμάω τη γυναίκα. Πούστης? Τι πούστης, τι είμαι εγώ, πούστης είμαι. Τι σήμες έχεις κάνει? Τι σφαγίδα έχεις φάει? Πώς είσαι μαλάκα? Είσαι μαλάκας ή δεν είσαι? Φεύγω Τόμας, χάρηκα. Είσαι μαλάκας, σε σφραγίσαν? Όχι μαλάκας είσαι. Γιατί πώς γαμάσους είστε και δεν γαμάω εγώ? Ναι, μη πρότεινα να με σφραγίσουν να περνάω καλά. Ποιο να περνάω καλά, να γαμάω τις πούστες και μετά τις γυναίκες τους? Άρα άσε με τώρα από εδώ. Αμάς θα γαμάς καλά όμως, γι' αυτό. Ποιο να γαμάω καλά? Τι γυναίκας? Ποια γυναίκα να γαμάω καλά? Γιατί? Γιατί τη γυναίκα τη γαμούσα καλά, αλλά μπέλει. Σε έδειξε. Δεν το γαμώ την κύρα του. Γιατί τη γαμούσα καλά? Εσάς τους πούστες, πώς ξέρετε να σας γαμάω? Κοίταξε τώρα εγώ παρόλο που είμαι άντρας, άμα βάλεις κάτι σε ρίχνω ένα μπούτσο. Ποιον? Εσένα. Εμένα? Αφού είμαι ντερούς, εγώ δεν χαρίζω, δεν χαρίζω τρύπα. Ο πιο χοντρό είσαι.
Του κουκουφλί. Βγάλει την κουπέλη. Έλα να μην καμίσεις. Άμα πας εκεί τώρα στη Γουλία κάτω, άμα κάτσεις εκεί στη Γουλία, σου ρίξω ένα. Έλα να δεις τι πούτσο θα φας. Άντε φιλάκια. Πάλι.